Η μπύλα της ρουλέτας σταματάει στο GR, γράφει ο Αλέκος Αλαβάνος σε ένα πολύ ενδιαφέρον άρθρο παρέμβαση με τίτλο «9 αισιόδοξες σκέψεις για 9 πολύ απεσιόδοξες καταστάσεις». Με βάση όμως τις καταγγελίες για πλαστή στατιστική μεγέθυνση του ελλείμματος του 2009, ο κρουπιέρης των Βρυξελών είναι μαφιόζος. Σπρώχνει με το χέρι την μπύλα από την Ιρλανδία στην Ελλάδα. Η Ελλάδα, δύναμος κρίκος του παγκόσμιου καπιταλισμού, χώρα υπό την κατοχή διεθνών υπερελιστικών οργανισμών, με την οικονομία και την κοινωνία της σε ερείπια σαν το ένδοξο παρελθόντος της. Μια χώρα μπορεί να ιτάται, αλλά να μην χάνει την υπερηφάνεια της στα μάτια των άλλων. Με τις ανταποκρίσεις του από τη Μικρασία για τη βουβή πομπή, ο Ένες Χεμενγουέι ανυψώνει τους κρυζωμένους. Η ήττα ήταν στον ορίζοντα στον εμφύλιο. Ο Πολ Ελιάρ όμως από την Πίνδο έστενε τους ηλεκτρισμένους στίχους του όλο τον πλανήτη. Όρος, τραχεί ο γράμμος, πράγματι τον κάνουν οι αντάρτες. Αυτή τη φορά θέλουν το λαό μας όχι μόνο ηττημένο αλλά χωρίς αξιοπρέπεια. Το γελίο κυβερνητικό τσίρκο της επαιτίας περιέρχεται όλες τις υπήρους, κάνοντας τη χώρα αντικείμενο χλιβασμού και παράδειγμα προς αποφυγήν. Αυτά γράφει ο Αλέκος Αλαβάνος, τη συνέντευξη του οποίου θα την ακούσετε μετά τις διαφημίσεις που ακολουθούν. Αγαπητέ κύριε Πρόεδρε, ο απολογισμός του 37 χρόνου της μεταπολίτευσης είναι η προσφυγή μας του Δημοκρατή τελικά? Σήμερα ναι, ελπίζω να μην είναι αύριο. Ναι. Και θεωρώ ότι η Ελλάδα έχει φτάσει σε ένα οριακό σημείο και νομίζω ότι όπως και σε άλλες στροφές της ιστορίας της θα αντιδράσει. Σκεφτείτε διάφορες ιστορικές φάσεις, πόσο χαμηλά είχαμε πέσει και μετά υπήρχε μια ανάταση. Πρόεδρε, ακούγεται παρήγορο αυτό. Θέλω να σας ρωτήσω αν υπάρχουν ευθύνες γι' αυτό, δεν λέω ευθύνες της τωρινής κυβέρνησης, αλλά διαχρονικά σε αυτά τα 37 χρόνια. Εσείς η γενιά της μεταπολίτευσης, εσείς που αγωνιστήκατε ενάντια στη δικτατορία και σε όλα αυτά, πώς ευθύνη φέρετε γι' αυτό το αποτέλεσμα το σημερινό? Κοιτάξτε, ασφαλώς και κάθε γενιά, ας το πούμε, αφήνει ένα κεφάλαιο στην ιστορία. Ναι. Αλλά θα ήταν μεγάλο λάθος να πούμε ότι τις ευθύνες τις φέρει μια γενιά. Χωρίζεται η γενιά. Έχει σύνορα μεταξύ της, ανάμεσα στις πολιτικές απόψεις, ναι, τις ιδεολογικές αντιλήψεις, τις πραγματικές δυνατότητες, την έμπνευση και τη φαντασία. Είστε ήδη όλοι δημοσιογράφοι, ναι, μπορεί να πει κανείς, βλέποντας, ας το πούμε, μια όχι την καλύτερη εικόνα των μέσων μαζικής ενημέρωσης, να πει ότι όλοι οι δημοσιογράφοι είναι ίδιοι. Είναι στην ίδια γενιά. Στην ίδια γενιά είναι και ο Καραμαλής και ο Σαμαράς και εγώ, ας το πούμε, και ο Παναγιώτης Λαφαζάνης και λοιπά. Δεν μπορείς να πεις ότι θα έχουν την ίδια ευθύνη όλοι τους για ό,τι έχει γίνει, για ό,τι δεν έχει γίνει. Μια και οι τελευταίες αναφορές σας είναι στην αριστερά. Θέλω να μας πείτε για την αριστερά που εσείς τη ζήσατε και τη βιώσατε στο πετσί σας πολέμου όλα αυτά τα χρόνια. Η αριστερά θα μπορούσε να έχει λειτουργήσει διαφορετικά σε αυτή τη χώρα για να φτάσουμε εδώ? Φυσικά. Οι ηγεσίες της. Φυσικά, ναι. Φυσικά, ναι. Εγώ νομίζω ότι υπάρχουν οι ευθύνες, οι οποίες δεν είναι οι ίδιες όπως είπαμε, υπάρχουν σε όλους. Ναι. Και εγώ προσωπικά νιώθω ευθύνη και νομίζω ότι το μεγάλο πρόβλημα της αριστεράς είναι ότι εμποτίστηκε από τους κώδικες και τις αξίες του συστήματος σε μεγάλο βαθμό. Έγινε ένα είδος, ας το πούμε, έτσι συστημικής δύναμης. Περάσαμε την εποχή του εμφύλιου πολέμου και κατά κάποιο τρόπο, δεν σας λέω εγώ ηθελημένα, το σύστημα είπε ότι κοίτα να δεις στην αριστερά σου, αφήνω μια γωνιά στην αυλή να παίξεις με τα τρενάκια σου ή τις κούκλες σου. Ωραία, φτάνει να με ενοχλείς πολύ. Και νομίζω ότι αυτό βλέπουμε, δηλαδή βλέπουμε για παράδειγμα το Κομμουνιστικό Κόμμα πολλές φορές να παγώνει την λαϊκή κινητικότητα, ας το πούμε. Ή επίσης βλέπουμε από το χώρο του ΣΥΡΙΖΑ πολλές φορές να λειτουργεί με βάση μια εκλογική λογική, με βάση το τι μας δίνει οι δημοσκοπήσεις, τι μας λένε οι δημοσκόποι για να προχωρήσουμε. Και θα έλεγα ότι τελικά την αριστερά σήμερα θα τη δεις περισσότερο στην ψυχή απλών ανθρώπων, ειδικά νέων, που ζουν την εποχή με διαφορετικό τρόπο, χωρίς κάποια στερεότυπα που, ναι, κουβαλάει η γενιά μας.
Και θα έλεγα, υπάρχει μια πολύ μεγάλη αντίφαση, ένα πολύ παράδοξο πράγμα. Δηλαδή, η αριστερά ως οργανωμένες δυνάμεις είναι πολύ πίσω και, αν θέλετε, δεν έχει την εμπιστοσύνη εκείνου του μεγάλου κομματιού της κοινωνίας που θα περίμενε κανείς μέσα σε μια κρίση όπου το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία δεν μπορούν να δώσουν τίποτα. Όμως, και αυτό είναι το πιο αισιόδοξο για μένα, η αριστερά είναι συζήτηση. Δηλαδή, αν πας σε μια ταβέρνα, αν πας στο σπίτι το βράδυ, ας το πούμε, που γίνεται μια συζήτηση στο τραπέζι μετά το δελτίο ειδήσεων, βλέπεις ότι ζητάει κάτι. Ζητάει κάτι διαφορετικό η κοινωνία, το οποίο πιστεύω ότι όταν το ζητάει η κοινωνία, τελικά θα το παράξει η ίδια. Θα φτάσουμε και σε αυτό. Θέλω να σας ρωτήσω εξής. Για την αριστερά είναι συνεφασμένοι και οι πνευματικοί άνθρωποι του τόπου, οι όποιοι πνευματικοί άνθρωποι υπάρχουν σε αυτό το τόπο, ειδικά τα τελευταία χρόνια. Πολλοί έχουν πει ότι κάποιοι από αυτούς σιωπούν γιατί εξαγοράστηκαν. Δηλαδή, ακόμα και με κοινωνικά πακέτα, επιχορηγήσεις κτλ. Πού έχουν χαθεί αυτοί οι άνθρωποι? Γιατί δεν ακούγονται πνευματικές φωνές αντίστασης σε αυτό το ξεπεσμό? Κοιτάξτε, είναι ένα μεγάλο πρόβλημα αυτό που λέτε. Εγώ δεν θα έλεγα ότι εξαγοράστηκαν, να το πούμε. Δεν θα έλεγα ότι έχουν ένα τέτοιο κινησμό, ας πούμε, ότι ήταν ένα είδος φάουστ που κάναν συμφωνία με το διάβολο, ας το πούμε. Δεν θα το έλεγα αυτό. Ότι ενσωματώθηκαν στο σύστημα, όπως θα το έλεγα. Και ότι το σύστημα έχει πολύ μεγαλύτερες δυνάμεις σήμερα να ενσωματώσει ένα καλλιτέχνη, ένα διανοούμενο. Και μία από τις βασικές δυνάμεις είναι τα μέσα ενημέρωσης. Ναι. Δηλαδή, ένας σκηνοθέτης, ο οποίος δεν βρίσκεται ανοιχτή την πόρτα σε κάποια κανάλια, πώς θα ζήσει? Πώς θα αναδείξει το δικό του έργο, ας το πούμε? Ένας ζωγράφος που δεν θα του βάλουν στα ρεπορτάζ, ας πούμε, των εικαστικών, την έκθεση που κάνει, πώς θα έρθει σε επαφή με τον κόσμο? Ένας συνθέτης, πώς θα ακούσουν τα έργα του? Αλλά το κακό είναι ότι επειδή ζει κάτω από αυτή την αφόρητη πίεση, στο βαθμό που σωματωθεί σε αυτές τις διαδικασίες και δεν δώσει μια μάχη, ας το πούμε, σκληρή για την ανεξαρτησία του, δεν θα είναι το δικό του έργο. Δεν θα είναι το έργο που θα έκανε αν ήταν αυτόνομος και ανεξάρτητος. Και στην πορεία αλλάζει και η ψυχή του. Και γι' αυτό δεν θα βάζα όλη την πνευματική, όλη την καλλιτεχνική, ας το πούμε, το καλλιτεχνικό άνθος του τόπου στην ίδια μοίρα. Θα έλεγα ότι πάντα βρίσκεις εξαιρέσεις, πάντα βρίσκεις ανθρώπους, ας το πούμε, που μιλάνε. Και για μιλήσεις πρέπει να έχεις κόστος τελικά. Αλλά θα έλεγα, θέλω να πιστεύω, ίσως δεν το ξέρουμε, ότι γίνεται μια υπόγεια διαδικασία, ότι είναι σπόροι κάτι κάτω από τη γη που μόλις έχουν πεταχτεί πάνω, που βλαστάνουν, ειδικά από τις νέες γενιές. Θέλει μια ανανέωση, και αυτό το πνευματικό και καλλιτεχνικό δυναμικό της χώρας μας δεν μπορεί να γίνει ακαδημία. Έχετε δίκιο, δεν μπορεί να σιωπά. Δεν μπορεί να χρησιμοποιεί ένα επιχείρημα το οποίο έχει βάση, αλλά δεν μπορεί να γίνει για αυτούς άλλοθι. Ότι εδώ πέρα δεν κάνει τίποτα αριστερά, είναι μια συμπαθή. Πάνω σε αυτό κομμάτια που λέμε, κύριε Πρόεδρε, χθες ο χρόνος ομίσους μας είπε ότι η αριστερά οφείλει να παράγει πολιτισμό. Να παράγει με κάποιο τρόπο μια κουλτούρα, μια ποιότητα. Και αυτή είναι η δύναμή της. Έχει την αίσθηση ότι έπαψε να παράγει πολιτισμό. Έτσι. Συμφωνώ απόλυτα με αυτό που σας είπε ο χρόνος ομίσους. Και αν θέλετε, νομίζω ότι είναι ένα από τα στοιχεία αυτής της καθήλωσης και της ενσωμάτωσης του σύστημα. Για την αριστερά δεν είναι μόνο να δώσει μια μάχη ενάντια στον καπιταλισμό. Η αριστερά έχει πιο δύσκολη μάχη. Δηλαδή να δώσει μια μάχη ενάντια στον καπιταλισμό μέσα μας. Στον καπιταλισμό που έχω εγώ μέσα μου. Μπορεί να έχω εγώ, πώς το λένε, να ενεργοποιηθεί, να είμαι αριστερός, να κάνω τοποθετήσεις να αρέσουν ή να μην αρέσουν. Είναι ο καπιταλισμός μέσα μου όμως. Με την έννοια πια ότι από τη στιγμή που ζεις σε ένα σύστημα, θες δε θες, ενσωματώνεις διάφορες αξίες του. Μπαίνεις στις ασφάλειες και στις ανασφάλειές του. Μπαίνεις στη σκέψη πώς και εγώ τις αποταμιεύσεις μου θα τις κρατήσω κλπ. Που πολλές φορές έρχονται σε προτεραιότητα από κάτι που πρέπει να γίνει, είναι δύσκολο.
το εμποδίζει, ας πούμε, αυτό το μοντέλο του ατομισμού στο οποίο στηρίζεται ο καπιταλισμός, δηλαδή η ανάγκη μιας συλλογικής δράσης. Σας λέω, μου λένε, μου είπαν μια σκηνή, ναι, για να σας δείξω το πρόβλημα, μια σκηνή από τον ΟΑΕΔ. Ήταν ο ουράς στον ΟΑΕΔ και είχε έρθει μια, μου το είπε μια γνωστή μου κοπέλα, είχε έρθει μια γυναίκα, νεαρή κοπέλα, με το παιδάκι της, το οποίο ήταν 6-7 μηνών στην αγκαλιά. Πρότεινε αυτή η γνωστή μου να περάσει μπροστά, να μην περιμένει. Ήταν 60 άνθρωποι και αυτό που μου είπε, έγινε πόλεμος. Χωρίστηκαν στα δύο, αυτοί που υποστηρίζανε να περάσει και αυτοί που λέγανε ότι έφερες το παιδί για να περάσεις. Καταλάβατε. Εάν δεν το περάσουμε, και είναι δύσκολο να το περάσουμε, θέλει πολλή προσπάθεια από τον καθένα και θέλει κάποιοι να εμπνεύσουν αυτή την προσπάθεια, νομίζω ότι δύσκολα θα δώσουμε απαντήσεις στα προβλήματα της χώρας. Αυτό το πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα, αυτό πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα που είπατε, κύριε Πρόεδρε, εξηγεί το γεγονός ίσως ότι δεν υπάρχει μια αντίσταση. Παλαιότερα, μόνο και μόνο η ύπαρξη χωροφύλακα στο αστυνομικό τμήμα προκαλούσε μια οργή και μια αντίσταση, δηλαδή ένα ξεσηκωμό. Εδώ υπάρχει φοβερή παθητικότητα, αν εξαιρέσει κανείς τους αγανακτισμένους αντίστοιχους. Υπάρχει παθητικότητα, αλλά δεν πρέπει να οριοποιούμε το παρελθόν. Ναι. Εγώ θα σας φέρω την εμπειρία μου. Ήμουν από μια οικογένεια, στο πούμε, όχι αριστερή, κεντροδημοκρατική, φιλελεύθερη, ας το πούμε. Ήμουνα στις τελευταίες τάξεις του Λυκείου όταν έγινε η Χούντα. Ήτανε, περάσαν σχεδόν 5 χρόνια. Όπου η κοινωνία την αποδεχόταν τη Χούντα. Η κοινωνία μπορεί να μην της άρεσε τα σπίρτα με το Φίνικα και το στρατιώτη, ας το πούμε, ή να θεωρούσε κιτσαρία τις διάφορες εκδηλώσεις που έκανε ο Παπαδόπουλος στο στάδιο με τον Λεωνίδα, ας το πούμε, και τον Μιλτιάδη μέχρι τον Παπαφλές, ας το πούμε. Παρ' όλα αυτά δεν αντιδρούσε. Σε μεγάλο βαθμό. Δεν σας λέω, υπήρξαν άνθρωποι που δώσαν και τη ζωή τους ακόμη. Είχε συμφιλειωθεί με αυτή την κατάσταση. Και χρειάστηκε να έρθει αυτή η περίεργη διεργασία που έγινε στα παιδιά τους, μέσα στο φοιτητικό κίνημα, καταλάβατε, να πάρει έκταση το φοιτητικό κίνημα, να έρθει το Πολυτεχνείο, να γίνει παλαϊκό γεγονός, ώστε να γίνει όλη η κοινωνία, σχεδόν μια κοινωνία αντίστασης. Αλλά αυτό η Χούντα ήρθε το 67, αυτό έγινε το 73. Πολύ ενδιαφέροντα αυτά, κύριε Πρόεδρε, που λέτε. Και ξεκίνησε από τους νέους η σπίθα, έτσι πιστεύετε, δηλαδή ότι μπορεί να συμβεί κάτι αντίστοιχο και σήμερα. Δηλαδή οι νέοι ήταν αυτοί που δώσανε, ας πούμε. Νομίζω πως ναι, νομίζω πως ναι, και αυτό είναι αυτό που λέτε, ας το πούμε, ένας ρόλος της αριστεράς. Δηλαδή, όχι απλώς, ας πούμε, να δει τα ποσοστά της και τι θα πάρω και τι θα κόλπο θα κάνω και ποιους θα μαζέψω, ας το πούμε, για να πάρω ψήφους, αλλά μπορέσει να εμπνεύσει και να βγάλει τα καλά στοιχεία στην νεολαία. Είναι πολύ περίεργο αυτό που θα σας πω. Αλλά νέα γιαγιά μέσα στα πανεπιστήμια έτσι ακολούθησε τα μηνύματα, επειδή είχαν ένα επαναστατικό στοιχείο και ένα στοιχείο σύγκρουσης, ας το πούμε, των καπεταναίων που ήταν εξόριστοι τόσα χρόνια. Που ήταν στην Ασκένδη, που ήταν στην Βουλγαρία, που ήταν σε καθεστώτα που σε λίγα χρόνια κατέρευσαν και τα ίδια. Καταλάβατε. Αλλά τι, αυτό το μήνυμα της ελευθερίας, της δημοκρατίας κλπ. Όπως το προσλάβανε, δημιούργησε μια νεολαία, ας το πούμε, δυναμική, η οποία σε μεγάλο βαθμό ήταν αριστερή. Πώς θα μπορέσει να εμπνεύσει τους νέους ανθρώπους. Παρ' όλα αυτά, εγώ νομίζω ότι η κοινωνία το κατάλαβε. Άρχισε να αντιδράει. Θα έλεγα ότι οι συγκεντρώσεις του Ιούνιου και του Ιούλη της... Να μιλήσω και τις αγανακτισμένες. Ναι. Του Ιούνιου και του Ιούλη στο Σύνταγμα και στις άλλες πλατείες. Ας πούμε το Σύνταγμα που εγώ στην Αθήνα το ξέρουμε καλά. Ήταν κάτι πρωτοφανές. Δύσκολα θα βρεις συγκέντρωση από το τέλος του εμφυλίου που θα είναι δίπλα ο δεξιός και ο αριστερός. Θα είναι ο δεξιός και θα έχει μια ροπή προς κάποια συνθήματα τα οποία είναι εθνικιστικά κλπ. Ο αριστερός, ο οποίος θα βάλει τα εργατικά και τα κοινωνικά, αλλά θα είναι στην ίδια πλατεία, στους γύρω δρόμους. Αυτό μπορεί να πει κανείς ότι είναι περίεργο και δημιουργήσει, και σε κάτι όμως δεν είναι περίεργο, ότι είναι θετικό. Δηλαδή ότι ξαφνικά συνειδητοποίησε η κοινωνία ότι μόνο με τη δικιά της παρουσία μπορεί να ανατρέψει τα πάντα. Γι' αυτό έγινε και τόσο έντονη προσπάθεια να διαλυθεί το Σύνταγμα. Γι' αυτό
Είχαμε εκείνη τη μέρα, δεν θυμάμαι πότε ήταν 20 Ιουλίου, δεν θυμάμαι που ψηφιζόταν το μεσοπρόθεσμο, που αναλογούσε ένα κιλό χημικά στον κάθε διαδηλωτή και ήταν πάρα πολλοί διαδηλωτές. Καταλάβατε.